Γκρέμισα μερικά πράγματα και είναι τα πρώτα 10 λεπτά που βρήκα χρόνο να στα δείξω, οπότε πάμε να στα δείξω γρήγορα. Μου ήρθε πακέτο από Victoria's Secret. Είναι η αιμονή που έχω τελευταία με τις πιτζάμες και ήθελα πάρα πολύ μία λεοπάρ πιτζάμα. Δεν ξέρω τι δεν έχω πάρει τόσο καιρό. Πρέπει να τα ανοίξω για να μην κάνω πάρα πολλά σκουπίδια και ποιος θα μαζεύει πάλι όλα αυτά που θα πετάξω δεξιά και αριστερά. Και δεν έχω κοιτάξει γενικά για άλλες πιτζάμες γιατί ξέρω στάνταρ την ποιότητα. Είναι τέρμα μαλακές γιατί έχω θέμα πολύ με τις ποιότητες των ρούχων. Καλά, για πιτζάμες σας μην το συζητήσω. Και μία ακόμη, ήθελα πάρα πολύ και μία γκρι. Αχ, είναι τέλεια! Δεν ξέρω τι πήρα, αλλά είναι πιο ωραία από κοντά. Είναι αφρός, πάρα πολύ μαλακή. Τόση ώρα που δεν έρχομαι κοντά. Πήρα και ένα σουτιέν. Πάρα πολύ μου άρεσε. Γενικά, αυτά τα σουτιέν, εγώ τα βλέπω λίγο και σαν μπουστάκι μέσα στο σπίτι και σε καμιά πρόβα χορού, ας πούμε. Άκου να δεις τώρα. Είχα πάρει πέρσι λογικά ένα μποξεράκι από τη Victoria's Secret. Το οποίο είναι και Μπραζίλ. Δηλαδή είναι κάπως είναι δαντέλα πάρα πολύ μαλακή και πίσω είναι κανονικό, αλλά έχει τη γραμμούλα που το κάνει λίγο πιο θηλυκό. Εμένα αυτά με έχουν βολέψει στην περίοδο. Όταν σου λέω πολύ, πάρα πολύ. Και δεν νιώθω ότι φοράω κάτι τεράστιο, γιατί δεν μπορώ αυτά τα τεράστια, με πιέζουνε και νιώθω γυναίκα τέλος πάντων. Και με κρατάνε τέλεια. Γιατί τα παίρνω και νούμερο μικρότερο. Extra small. Οπότε δεν φεύγει τίποτα. Πήρα βέβαια και μερικά από τα άλλα. Να τα έχω. Τα δείχνω που στα δείχνω. Να στα δείξω όλα. Πήγα και στα Ζάρα. Πήρα αυτό εδώ το φορεματάκι. Το τέρμα κοντό. Που σίγουρα από μέσα μπαίνει με σορτσάκι. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα χρώματα. Έχει και το καφέ που είναι τα χρώματά μου. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα το φορέσω. Αλλά κάτι μου έκανε αυτό εδώ το πουκάμισο και το φαντάστηκα και με ένα τζιν, έτσι λίγο για ένα απογευματινό καφεδάκι, κάτι μου έκανε. Πήγα σε ένα πολύ ωραίο event προχθές, Sweet and Sour, το οποίο είναι δύο κορίτσια που έχουν φτιάξει μια δική τους ελληνική εταιρεία με μαγιό. Και μου είπαν ότι διάλεξαν ένα μαγιό που ταιριάζει στο στυλ μου. Δεν είχα γκρι μαγιό. Τέλειο packaging. Το κρατάω ανάποδα. Είναι με φουστίτσα. Αρέσει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο το κάτω. Εγώ είχα ξαναπάρει μαγιό και φορεμένο στρώνει πάρα πολύ ωραία. Κάθεται πολύ ωραία στο σημείο του ποπού ιδίως. Και είναι και σιτάκι που εγώ τρελαίνομαι για σιτάκι. Τελευταίο, γιατί αν δεν τα δείξω και δεν τα συμμαζέψω το γόρι μου θα με διώξει από το σπίτι. Πώς γίνεται εγώ να μην δεν έχω δοκιμάσει ποτέ make-up από Dior. Concealer έπαιρνα χρόνια, αλλά τώρα έχω να πάρω και το foundation, αν το λέω καλά. One day I'm gonna talk you only in English because you know. Πήρα το Forever Skin Wear στο 3νι. Είναι νομίζω λίγο πιο σκούρο, αλλά θα σκουρίνω και θα το μπλεντάρω άμα είναι πολύ σκούρο. Και επειδή άρχισα να μου βγάζω κάποια σπιθουράκια εδώ, θεωρώ ότι είναι ορμονικό, αλλά τα πήρα. Από Ordinary μου πρότειναν ένα σαλκαλικό οξύ να το βάζω μόνο στα σημεία για να μην βάζω περί την πληροφορία στο υπόλοιπο πρόσωπο και κάπως θα λειτουργήσει. Μια μάσκα του 5 λεπτού νομίζω peeling κόκκινη η οποία δρά πάρα πολύ καλά στο πρόσωπο και αυτά.